Λοιπόν, καλημέρα, είμαστε στον κύριο Δημήτρη. Ήρθαμε εδώ τρέχτη να ακούσουμε από κοντά τη φωνή του, την καταπληκτική φωνή του και τα τραγούδια του. Κύριε Δημήτρη, θα μας πείτε, θα μας χαρίσετε ένα τραγουδάκι. Η Μαργαρίτη που δεν βρήκα μια γυναίκα έχει φτάσει στα 1.300.000 followers. Ναι. Θα το ξαναπούμε εδώ μαζί. Έλα. Περάστε. Δεν βρήκα μια γυναίκα να με καταλαβαίνει, να κάνει τα χατήρια μου και να μη με πικραίνει. Γυναίκες, γυναίκες, αχ με κάψατε. Γυναίκες, γυναίκες, με ρημάξατε. Δεν βρήκα μια γυναίκα χαρά για να μου δώσει, να κάνει κάθε γούστο μου και να μη με πληγώσει. Γυναίκες, γυναίκες, αχ με κάψατε. Γυναίκες, γυναίκες, αχ με φάγατε. Εντάξει. Τέλειο, τέλειο, ευχαριστούμε πάρα πολύ.